Καλησπέρα και καλή χρονιά σε όλους. Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο του γατόσπιτου για το 2026. Είμαι η Αθηνά, ζω με γάτες τα τελευταία 10 χρόνια. Στο σπίτι μου έχω πλέον 9 γάτες και μία αποικία 30 γατιών στον κήπο. Ελπίζω να περάσατε όλοι πάρα πολύ όμορφα και να ξεκουραστήκατε. Μπορεί να με ακούτε λίγο βραχνιασμένοι στο σημερινό βίντεο, αλλά εννοείται ότι ούτε εγώ γλίτωσα, γιατί όλη η Ελλάδα είναι άρρωστη, οπότε γιατί να μην είμαι κι εγώ. Για όσους περιμένατε βίντεο την προηγούμενη Κυριακή και δεν ανέβηκε, είχα κάνει ένα post εδώ στο YouTube ότι η πρώτη του μήνα έφυγε το μιμικάκι μας. Καθυστερούσα όσο μπορούσα να βγάλω αυτό το βίντεο, γιατί φυσικά δεν θα ήθελα να είναι αυτό το πρώτο βίντεο του 2026. Αλλά όλοι εσείς είστε η γατοοικογένειά μου, οπότε δεν θα μπορούσα να σας κρύψω ένα τέτοιο γεγονός και φυσικά έχω μάθει να είμαι ειλικρινής και προσπαθώ να μοιράζομαι όλα αυτά που ζούμε στην γατοαπικία μας. Το βίντεο αυτό δεν θα ήθελε να είναι λυπητερό, ούτε να σας μαυρίσω την ψυχή φυσικά στις αρχές του 2026, απλώς θα έπρεπε κάποια στιγμή να μιλήσω για τον ελέφαντα στο δωμάτιο. Πρωτοχρονιά λοιπόν η Μιμή μας έφυγε από τη ζωή. Η Μιμή ήταν μια ηλικιωμένη γατούλα που είχε έρθει σε εμάς πριν από περίπου 10 μήνες. Της είχα φτιάξει και ξεχωριστό βίντεο για όποιον θέλει να το δει. Ξέραμε από την αρχή ότι ο χρόνος της μπορεί να ήταν περιορισμένος. Όταν την είχαμε πάει στον κτηνίατρο, είχε πει ότι η κατάστασή της δεν ήταν πάρα πολύ καλή, ότι τα εντεράκια της ήταν κολλημένα μεταξύ τους, ότι της λείπανε δοντάκια και ότι ήταν μια ηλικιωμένη γατούλα. Παρ' όλα αυτά, μέσα σε 10 μήνες η Μιμή έγινε οικογένεια. Όσο και να λέγαμε στην αρχή ότι δεν θα δεθούμε τόσο πολύ, γιατί ανά πάσα στιγμή μπορεί να φύγει κλπ. Εννοείται ότι δεθήκαμε, δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το ελέγξουμε εύκολα. Η Μιμή ήταν ένα μοναχικό γατάκι, ωστόσο δεν είχε πρόβλημα με τα υπόλοιπα γατιά. Στην αρχή την είχαμε μέσα με τον Pixel και την Τσίχλα. Η Τσίχλα βέβαια την ενοχλούσε λίγο και φαινόταν αυτό. Μετά ήρθε στη ζωή μας και το Σωσόνι με την Πιξελίνα που ήταν ακόμα πιο μωρά. Και έτσι πριν από 1,5-2 μήνες αναγκαστήκαμε να τη βάλουμε μόνη της στην κουζίνα, γιατί φυσικά δεν είχαμε άλλο ελεύθερο δωμάτιο. Η Μιμή φαινόταν ότι ήταν μια χαρά μόνη της, είχε την ησυχία της, κοιμότανε βέβαια τις περισσότερες ώρες της ημέρας. Της είχαμε βάλει το μαξιλαράκι της, είχε την άμμο της και είχε γκουρμέ κονσέρβα κάθε μέρα. Η Μιμή είχε θέμα με τα κακά της, δεν μπορούσε εύκολα να κάνει κακά, οπότε όποτε ζοριζότανε το καταλαβαίναμε και της δίναμε φυσικά με τη συμβουλή του κτηνιάτρου λίγο ντουφαλάκ. Με τον ντουφαλάκ συνερχότανε και μετά πήγαινε κανονικά στην άμμο. Τους τελευταίους μήνες όμως υπήρχαν σημάδια, η αλήθεια είναι. Ήταν ηλικιωμένη και αυτό φαινόταν. Υπήρχαν 2-3 μέρες που μπορεί να ήταν λίγο πεσμένη, μετά μπορεί πάλι να συνερχόταν, αλλά γενικότερα υπήρχε αυτό το πράγμα συνέχεια. Τις τελευταίες εβδομάδες είχαμε δει ότι ήταν πάρα πολύ αφυδατωμένη, οπότε ρωτήσαμε τον κτηνίατρο αν μπορούμε να της βάλουμε ορό. Έτσι κάθε μέρα της βάζαμε ορό και η αλήθεια είναι ότι είδαμε μια πάρα πολύ μεγάλη βελτίωση στη συμπεριφορά της. Άρχισε να σηκώνεται πιο εύκολα, άρχισε να νιαουρίζει που είχαμε να την ακούσουμε πάρα πολύ καιρό και είχε περισσότερη όρεξη να φάει. Παρ' όλα αυτά φαινόταν ότι είχε αρχίσει να φθήνει. Δεν ήταν εύκολο να τη βλέπουμε κάθε εβδομάδα και χειρότερα σε εισαγωγικά. Βέβαια, επειδή συνέχεια έπεφτε και ξαναανέβαινε ψυχολογικά, δεν το περιμέναμε. Είναι αυτό που είπα ότι σίγουρα από την αρχή ξέραμε, αλλά επειδή έκανε συνέχεια σκαμπανεβάσματα, το είχαμε ψιλοξεχάσει. Είχαν περάσει και 10 μήνες, οπότε κάπου είχε πάει στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι κάποια στιγμή μπορεί να φύγει. Έτσι λοιπόν την πρώτη του μήνα το βράδυ την βρήκε ο Παναγιώτης ξαπλωμένη στο πάτωμα. Εντάξει, ήταν πάρα πολύ παράξενο όλο αυτό. Ήταν πάρα πολύ παράξενο επίσης που ξεκινάει η χρονιά έτσι. Αν θυμάστε πέρυσι την ίδια ακριβώς μέρα, την ίδια ακριβώς ώρα, τρέχαμε με το Twinkie το οποίο είχε πάθει πρόπτωση. Ναι, γενικότερα, εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ ευχάριστο να ξεκινάει έτσι η χρονιά. Φυσικά δεν είναι ευχάριστο να τύχει οποιαδήποτε φάση μες στη χρονιά. Αλλά οκ. Πάντα είναι δύσκολη μια απώλεια. Το πιο δύσκολο είναι ότι σταματάνε αυτές οι μικρές συνήθειες. Το ότι πηγαίναμε δηλαδή συνέχεια να τη ζεστάνουμε το δωμάτιο, το ότι την είχαμε άγχος, πότε θα της βάλουμε ορό, αν θα φάει σήμερα, να της καθαρίσουμε τον χώρο κλπ. Ήτανε παράξενο. Δηλαδή, ναι, το περιμέναμε και δεν το περιμέναμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν διαχειρίζομαι καλά την απώλεια και αυτό είναι οκ, να το λέμε. Δεν υπάρχει σωστός τρόπος να πενθήσουμε. Υπάρχουν φυσικά καλές μέρες και υπάρχουν και κακές μέρες. Σας τα λέω όλα αυτά γιατί προσπαθώ να βοηθήσω όσους περνάνε το ίδιο πράγμα. Είναι οκ να πενθούμε, είναι οκ να λέμε ότι δεν το διαχειριζόμαστε καλά. Αυτό που με βοηθάει εμένα προσωπικά είναι να αφιερώνομαι σε άλλα πράγματα και στις υπόλοιπες γατούλες μας. Εγώ προσωπικά προσπαθώ να μην το σκέφτομαι τόσο πολύ.
Σίγουρα αυτό που ξέρω να σας πω ότι δεν βοηθάει είναι οι τύψεις και δυστυχώς εμείς και οι δύο είμαστε ενοχικοί. Το πρώτο πράγμα δηλαδή που σκεφτόμασταν είναι γιατί δεν ήμασταν εκεί, μήπως έπρεπε να το φανταστούμε από νωρίτερα, μήπως έπρεπε να μην φύγουμε, ας πούμε, να πάμε σε τραπέζι πρωτοχρονιάτικα. Ναι, δεν βοηθάνε αυτές οι σκέψεις γενικά κανέναν. Δεν μπορούμε πάντα να ξέρουμε πότε θα φύγει μια γατούλα ή ένα ζωάκι γενικά από τη ζωή. Το σημαντικό είναι να θυμόμαστε ότι προσφέραμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε, ότι αυτή η γατούλα αν ήταν έξω και δεν μας είχε βρει δεν θα άντεχε ούτε ένα μήνα, πόσο μάλλον 10. Οπότε ναι, θέλω να πω στον καθένα που περνάει αυτή τη στιγμή μία απώλεια, να μην σκέφτεστε με βάση τις τύψεις, αλλά να σκέφτεστε τι καλό κάνατε σε αυτό το ζωάκι. Τι γίνεται από εδώ και πέρα. Η ζωή συνεχίζεται, η γατοαπικία μας είναι εκεί, τα γατάκια μας χρειάζονται. Πιστεύω ότι με το να προσφέρουμε αγάπη και φροντίδα στα υπόλοιπα γατάκια μας θα απαλύνει ο πόνος. Κανένα γατάκι δεν μπορεί να αντικαταστήσει τη Μιμή ή οποιοδήποτε άλλο γατί, είναι όλα ξεχωριστά, απλώς μας θυμίζουν ότι η ζωή συνεχίζεται μέσα από την αγάπη. Δυστυχώς ξέρουμε ότι όσα περισσότερα γατάκια έχουμε, τόσα περισσότερα κενά θα δημιουργηθούν μέσα μας όταν θα φύγουν. Αυτή η σκέψη δεν μας αρέσει καθόλου, αλλά είναι μια πραγματικότητα που πρέπει κάποια στιγμή να αποδεχτούμε. Δεν μπορώ καν να φανταστώ τη στιγμή που θα φύγουν κάποια από τα γατιά που έχουμε μαζί μας 10 και 12 χρόνια. Αλλά το καλό είναι ότι έχω όλους εσάς που με καταλαβαίνετε. Είναι πολύ σημαντικό να μιλάμε σε κάποιον γι' αυτό. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τα συλληπιτήριά σας και τα μηνύματά σας. Αυτό το βίντεο θέλω να το αφιερώσω σε όλα τα γατάκια που έχουν φύγει από τη ζωή, αλλά και σε όσους περνάνε κάτι αντίστοιχο. Το σημαντικό είναι ότι η Μιμή είχε ένα τέλος γεμάτο αγάπη. Ήρθε στη ζωή μας για λίγο, αλλά άφησε κάτι που κρατάει για πάντα. Πριν κλείσω, θέλω να πω ότι δεν είμαι ειδικός. Όπως είπα, δεν διαχειρίζομαι καλά την απώλεια, αλλά μιλάω σαν ένας άνθρωπος που απλά προσπαθεί να κρατηθεί στα πόδια του αυτές τις μέρες. Πρώτον, μην νιώθετε ότι πρέπει να είστε δυνατοί. Όπως είπα, το πένθος για ένα ζωάκι είναι πραγματικό πένθος. Είναι αληθινό, είναι βαθύ και δεν χρειάζεται να απολογηθείτε σε κανέναν γι' αυτό. Δεύτερον, μιλήστε γι' αυτό. Σε ένα φίλο, σε κάποιον που καταλαβαίνει, ακόμα και στο ίντερνετ, όπως κάνω εγώ σε εσάς. Το να το κρατάτε μέσα σας το κάνει πολύ πιο βαρύ. Τρίτον, κρατήστε ζωντανές τις μικρές και όμορφες στιγμές. Μία φωτογραφία, μία συνήθεια, μία ανάμνηση, όχι για να πονάτε, αλλά για να θυμάστε ότι δώσατε και πήρατε αγάπη. Να θυμάστε τι προσφέρατε για αυτό το ζωάκι όσο ήταν ζωντανό. Το πώς ήρθε το τέλος και τι έγινε μετά δεν παίζει τόσο ρόλο. Ο Παναγιώτης νομίζω είπε την πιο σωστή φράση, η οποία θα μου μείνει για μια ζωή. Είπε τι νόημα έχει να είσαι εκεί όταν ο άλλος φεύγει, αλλά να ήσουν απόν και ψυχρός όσο ζούσε. Οπότε να σκέφτεστε το καλό που κάνατε σε αυτό το ζωάκι. Και τέλος, αν έχετε άλλα ζωάκια στο σπίτι όπως έχουμε εμείς, αφήστε τα να σας βοηθήσουν. Μπορεί να μην καταλαβαίνουν ακριβώς τι έγινε, αλλά νιώθουν την ενέργειά μας και πολλές φορές μας γιώνουν χωρίς να το καταλάβουμε. Φυσικά ο χρόνος δεν σβήνει τον πόνο, αλλά τον μαλακώνει. Και κάπου μέσα σε όλο αυτό καταλαβαίνουμε ότι αυτό που μένει δεν είναι η απώλεια, αλλά η αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και πραγματικά ελπίζω να είστε καλά. Θα ήθελα το επόμενο βίντεο να είναι πιο ευχάριστο και θα ήθελα ειλικρινά αυτή η χρονιά να μην μας δώσει πολλές στενοχώριες και να είναι ευγενική μαζί μας. Μην ξεχάσετε πως πάντα να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και φυσικά να εγγραφείτε στο κανάλι έτσι ώστε να γίνουμε περισσότεροι και να μοιραζόμαστε τις εμπειρίες μας. Καλή χρονιά σε όλους, πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!